Τις εκλογές με τον αδερφό στο Γιώργη. Τι μου κάναν τότε. Εκείνα θα μας πες. Ω, Παναγία. Ο πατέρας μου ήθελε να ψηφίσει τον Οικονομείο. Ποιος είχε βάλει, από τη μια μεριά είχε βάλει Ο Ζαΐμις. Όχι, λέω τότε που είχε βάλει για πρόεδρος ο αδερφός. Εδώ στο χωριό. Εδώ στο χωριό. Ο Γιώργος τον βάλανε, δεν θυμάμαι, αλλά Παμψηφί τον βγάλανε τότε. Παμψηφί. Παμψηφί. Δεν ήταν ένας που να μην τον ψηφίσει, τον θέλουν. Πρώτα ήταν ο πατέρας μου και μετά έβαλε ο Γιώργης. Δεν θυμάμαι άλλον κανένα για να είχε βάλει τότε. Πόσα χρόνια ήταν πρόεδρος ο Γιώργης, ο Σαβράμης. Σε με απόφυγε από εδώ, μάτε μου. Χρόνια. Πολλά, 6-7 χρόνια. Ήταν και δήμαρχος όλα τα χωριά, σε με την Πάτρα. Ναι. Τα είχε ο Γιώργης εκεί, να καναμένα. Όλα ο Γιώργης, μόνο ο Γιώργης Παπαγιάννης λέγανε. Ήταν πολύ έξυπνος άνθρωπος, Και τι ευκολίες, αν ήβρε καλός έγινε τον κόσμο, μάτε μου. Τι ευκολίες είχε κάνει ο Γιώργης. Τι φιλοτιμία, ενέβριαζε και βλαστήμαζε μονάχα. Τούτο που είχε. Τώρα στο τελευταίο αρρώστησε κιόλα και βλαστήμαγε. Τα άλλα, τι έχει κάνει με ευκολίες και άστετα. Αλλά και τότε με το Ζαΐμι θέλανε να ψηφίσουν τα μπαρμπάδες του τον Οικονομίδη. Και η Πετρούλα και ερχόσαν εδώ. Εγώ ήθελα να ψηφίσω και πάλι ο αδερφός μου για να σηκωθεί να πάρει που τον εβάλανε τότε το Ζαΐμι στο μονοπόλιο, να βρει μια δουλίτσα, να βρει και εκείνο ψωμί να φάει. Μα στο φανάρι επάνω. Πέθανε ο πατέρ μου, τι να κάναμε από πίσω. Λοιπόν μου λες εσύ, έρχονται από την Αθήνα. Θα ψηφίσουμε τον Οικονομίδη. Εγώ δεν έκανα, όποιον θέλει. Θα στο δω μη στο ψηφίσω. Όχι, να μου το έρχεται η Πετρούλα, εκείνη η μέρα που θέλω πάμε να ψηφίσουμε την πρώτη μέρα. Τι μου κάνανε. Πού το έχει στο ψηφοδέλτιο του αδερφού σου. Ρε παιδιά, να το εγώ δεν έχω τίποτα άλλο. Με έκλεισε η θεία σου η Πετρούλα. Ρε ξέρεις τι έχω περάσει, τούτα που έχω, τα λέω, μου λες τη νύχτα που τα θυμάμαι, δεν μπορώ να κοιμηθώ από τους πόνους. Μου έρχονται όλα στο μυαλό ρε, το έλεγα της Βούλας το βράδυ. Θα πάμε μου λέει ψηφίσουμε σε πάγο, μου λέει, να την πάρεις λέει ο Χρήστος, την πολύ τα έρθείτε μαζί σου. Εντάξει, εντάξει. Για ποια χρονιά μιλάμε τώρα? Τώρα τελευταία, πότε διορίστηκε ο Γιώργος. Που ήταν ο Ζαΐμις, μάτε μου. Το 75 τόσο. Ναι, τότε, μα πάνε και χρόνια, που να τα θυμηθώ πια χρονολογία. Λοιπόν. Που ήταν και ο Κονομίδης, ρε μάτε. Λοιπόν. Λοιπόν, τι να κάνουμε. Ήρθε ο Χρήστος, όλα τα παιδιά, ο Τάκης, απάνω. Δεν με αφήκαν 3 ημέρες να Ο πάω. Παρομελτιάδης τι σου λέγε? Τίποτα. Ψήφισε τον αδερφό σου, ό,τι θες κάνε. Μένα μην με ρωτάς. Ναι. Δεν μου είπε ποτέ, ας τους εκείνους έχεις τον αδερφό. Έτσι δεν είναι πάνω. Να πω εγώ τώρα, να μαλώνω πάνω, με συγχωρείς. Αγαπά τον πάνω, τον έχω στο μυαλό μου τέλος πάντων. Και δεν μου έλεγε ό,τι θες κάνε. Δεν έλεγε ό,τι καταλαβαίνεις κάνε μου λέει. Ούτε το γιο πεθαράς μου τότε στη ζωή. Έτσι είσαστε, με σκάσανε. Αλλά ό,τι θέλει ο άνθρωπος το κάνει Χριστό μου. Ναι. Τι ρε η Πετρούλα δεν με αφήνανε να πάω πάνω στα αδέρφια μου. Καθόλου. Πιάσαν τι έκαναν, πήγαν στην αγορά, φάνηκε, πού το έχεις τώρα. Και έψανε η Πετρούλα, δόθε και μου είχαν φτιάξει το ψυχοδόλτη και μου το βάλανε για να πάμε την αυγή, συνοδεία. Ναι. Και την Πετρούλα να ψηφίσω. Καλά, θα σας τη πιάσω τίποτα. Ήμουνα κι εγώ τσούπα του Παπαγιάννη, δεν το έφαγα και ξέρω. Σάφηκα ήρθαν όλοι και μεθήκαν στρωματσάδα, βγήκε Χρήστος, Τάκης, γυναίκες τους, η Πετρούλα. Ζούσε ο πεθερός τότε? Έζηκε ο Πεθερός. Ο Πεθερός μου ήταν εδώ. Εντάξει λέω, θα πάνε, ναι εντάξει. Έχεις τίποτα παράπονο, δεν μου αφήκατε 3-4 ημέρες και μη δεν τους τάισε. Μένετε ήσυχοι, δεν πάω, του λέω καβάκι, θα πάμε λέει Πετρούλα, θα πάμε. Εντάξει, θα πάμε. Σάφηκα και κοιμηθήκανε. Τη 1 η ώρα, ψυχή, τα γιαντώνει, όξο. Σηκώνομαι, σαν τη γάτα. Και πάω να πάω στον αδερφό μου στη 1 η ώρα τη νύχτα, τα μεσάνυχτα. Και κάνω τον ανήφορο, το έχω υπομένο, μετά τους το μαρτύρησα μας. Ρε λέει τι μας έπλεξε. Και πάω χάμος του Σμεράκου τη Ισούδα που πηγαίναμε. Δεν κουβεντιάζαμε τότε με το Μελτιάδη τον Κοσμά, για να παρεξηγηθεί. Ναι. Και πήγαινε στα πράγματα, είχε σηκωθεί στη μία να πάει στα λιούκια για τα αγίδια του. Δεν κουβεντιάζαμε ούτε. Εκείνος εγώ πήγαινα να άκρη ο Μελτιάδης. Εγώ τράβηξα πάνω, ο Μελτιάδης τράβηξε κάτω για να πάει τα λιούκια. Σηκώναμε πάει και πάνω, καθόταν και ο Γιώργης, η θεία μου η Τάση να ήταν εκεί. Ναι.
Και ανοίγω την πόρτα, πάμε μέσα. Παιδί μου, θα σε σκοτώσουνε, πού θα ήρθες εδώ. Δώτε το ψυχοδέλτη και τίποτα άλλο, της λέω. Μου δίνω στο χέρι το Ψυχοδέλτη. Έρχομαι σε κάτω, εγώ μ' αλλάξα το βράδυ. Δεν μου δώσαν το φάρνο εδώ μέσα, δύο γύρους. Εντάξει, φέρτε το ψηφοδέλτη το πρωί, φόρησα και τη ζακέτα πάνω, να πάμε να ψηφίσουμε. Μόλις πήγα στο προάβλιο του σχολείου το παλιό και πάνω, βγήκε ο Χρήστος με τον Τάκη. Πού το έχεις το ψηφοδέλτη, γιατί ρε, μου έκανε έτσι, τι θέλει να δεις τον κόρφο μου, του λέω, ορίστε, ψάξε, του είπα έτσι. Δεν μου είπε πια τίποτα. Μπαίνω μέσα, μπροστά και με καθότανε παραπλεύρος να ρίξω κι εγώ. Μου έκανε πέρα και να πάει να ρίξει το δικό της, το βγάνω, το κράτησα στο χέρι, έτσι ξερά τα χέρια από εκεί και πήγα μέσα στο... Να μου το έριξα, σας εδιόρθωσα λέω, άστε στο τούτο το έχω κανονμένο στην ημέρα μου. Απίστρα που της το έλεγα, ρε λέει, ό,τι και να κάνατε. Του παραβελτιά το είπες τι έκανε. Ναι, το ήξερε, το ήξερε. Ναι. Καλό έκανε. Έτσι, καλό έκανε. Παρ' όλα αυτά όμως τα αδέρφια παρενέβαιναν πολύ, Άλλο που να δεις. Ναι, να ψηφίσω εκεί που να τους έκανα κοινώνε. Ας είχα τον αδερφό μου να βρει ένα κομμάτι ψωμί ρε επάνω. Σου χρεπάει το σκατά μου το στόμα. Έτσι που λες. Τα πέρασα αυτούνα στις ψήφους, έχω περάσει πολλά. Εδώ τραγούδια πολλά, ποιος ήξερε στο χωριό. Ήταν ο Γιώργης ο Μανουλάκης ο πρώτος. Ποιος της Αγγέλος Αγγέλος. Τραγούδια. Έβγαινε με τα πρόβατα, εδώ χάμε στο Μανουλάκι και σιώταν ο τόπος. Τραγούδα για ο Λουκάς ο Ηλιόπουλος. Ωραία τραγούδια. Αυτοί ήσανε πια. Οι άλλοι ήσαν οι κλαριτζίδες. Ο Ισμαράκος, ο Χαράλαμας ο Λιμπέρης. Αλλά ύστερα ήσαν και κάτι παιδάκια του Πανουτσόπουλου από τα Κρινόφτα και ερχόσανε κλαριτζίδες. Αλλά τραγούδια με το στόμα ήσαν αυτούν οι άνθρωποι. Ο Γιώργος ο Μανουλάκης και ο... Ναι, είχαν πολύ καλό έλεγχο. Και ο Λουκάς ο Λιό. Και ο κανόμου Λουκάς, ο συγχωρεμένος έγινε με τα βράδια. Να πέθαινα και να βλέπα, λέει, τη μάτια θα με κλάψουν. Και να βρέχει, λέει, τη μάτια θα με κλάψουν. Άσε ο Μανουλάκης, σε τρεμούλιαζε ο λαιμός του, αγγελιζόσουνα. Τόσο καλά, Ήσαν βγαίναν το χάμε με σκαλία τα πράγματα. Τα πράγματα. Σαν τη έφτιαχνε ο Τσέλιος, έφτιαχνε κανένας άλλος, έφτιαχνε και ο αδερφός ο Γιώργης. Έχω και μια σάτρα του αδερφού μου, δεν ξέρω που την έβαλα τώρα. Πού θα τη βρει, πρέπει να μας τη βρίσατε. Για πες μου. Για τώρα αν την έχω εκεί χάμω, δεν θυμάμαι μάτια. Για λέγε. Σάτρες για το κουτσομπαλά, τις ξέρεις τέλος τις σάτρες, εγώ δεν τις θυμάμαι. Δεν θυμάσαι καμία. Δεν το θυμάμαι γιατί τις σάτρες έβγανε για τον Τελή, έβγανε για το κουτσομπαλάσκα, έβγανε για το... Εδώ λέει σε τούτο το χωριό ήρθανε τρεις κοπέλες, δύο κοπέλες, τη μία την λέγανε Βλάγκα, την άλλη την λέγανε Κόρμπα. Και λέει και για τον Ντούζο, το Μίτσο τον Ντούζο. Εκείνοι που λένε Βλάγκα μας ήρθε να μας παίξει το μάγκα. Εκείνοι που λένε Κόρμπα, για τα Κόρμπα, ήρθε να μας ρίξει την ωραία της ρόμπα. Τι τους κάνανε και πιο με συγχωρήκαν, φύγανε. Τραγούδια, έτσι σαν